Πάμε να υποδεχτούμε τους πολιτικούς μας, οποίους και ευχαριστούμε πάρα πολύ που τους έχουμε Βεβαίως. Σήμερα, που είναι παραμονή Χριστουγέννων. Τον κύριο Γιώργο Βρετάκο, τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στον Πειραιά. Καλώς Καλημέρα, ήρθατε. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και στους τηλεθεατές και σε εσάς. Γιορτινό σας βρίσκω, κύριε Βρετάκο. Στο πνεύμα των γιορτών. Εξαιρετικά. Τον κύριο Παναγιώτη Γανιάτσο από το ΠΑΣΟΚ, ο οποίος είναι αναπληρωτής στο ΜΕΑΚ αθλητισμού και μέλος της Κεντρικής Πολιτικής Επιτροπής. Χαιρόμαστε που σας βλέπουμε, να είστε καλά. Και έχουμε μέσω. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς για την αποδοχή της. Και μέσω Skype έχουμε τον κύριο Μίλτο Ζαμπάρα, τον βουλευτή Ετωλακανανίας με το ΣΥΡΙΖΑ από τη Δυτική Συμμαχία. Κύριε Ζαμπάρα, καλημέρα σας. Χρόνια πολλά. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όλους. Λοιπόν, το θέμα με το οποίο θα ξεκινήσουμε είναι η ακρίβεια, βεβαίως, που απασχολεί πάρα πολύ τους Έλληνες. Και ξέρετε, δείχνει δημοσκοπικά η κυβέρνηση να μην κινδυνεύει στην παρούσα φάση. Δείχνει και ο ΣΥΡΙΖΑ από τη Δυτική Συμμαχία και το ΠΑΣΟΚ να έχουν μια δυσκολία προσαρμογής μέσα από τα δεδομένα τα καινούργια. Μήπως αυτό λειτουργήσει αρνητικά για την κυβέρνηση και έχουμε να δούμε μπροστά μας μια εικόνα σαν αυτή που είδαμε πρόσφατα στις τοπικοαυτοδιοικητικές, στο δεύτερο γύρο, για παράδειγμα, στο Δήμο της Αθήνας, με τεράστια αποχή και το συνδυασμό της Νέας Δημοκρατίας να είναι ιτημένος, μήπως επαναληφθεί αυτό σε ευρωεκλογές. Σας ανησυχεί αυτό? Το πρώτο που μας ανησυχεί είναι ότι η ακρίβεια παραμένει μέχρι και σήμερα το νούμερο ένα θέμα που απασχολεί τα νοικοκυριά. Αυτό φαίνεται και σε όλες τις μετρήσεις, αλλά πλην των μετρήσεων είναι κάτι που το διαπιστώνουμε και εμείς μιλώντας με τους συμπολίτες μας καθημερινά. Είναι ένα θέμα που δεν πρέπει να το αντιμετωπίζουμε με λαϊκίστικο τρόπο. Τι θέλω να πω με αυτό? Ναι. Το μεγαλύτερο κόστος που έρχεται και πάει στα νοικοκυριά κυρίως είναι από εξωγενείς παράγοντες. Η κυβέρνηση παίρνει συγκεκριμένα μέτρα όλο το προηγούμενο διάστημα προκειμένου να μπορέσει να δώσει απαντήσεις σε ένα πρόβλημα πολύ σημαντικό, το οποίο έχει διεθνείς, να το πω έτσι, παράγοντες που το επηρεάζουν. Και βλέπουμε τώρα και αυτά που γίνονται στη διόρυγα του Σουέζ, όπου θα αυξηθεί το κόστος με τα πλοία που χρειάζεται να κάνουν το γύρο της Αφρικής για να έρθουν στην Ευρώπη, λόγω εκεί πέρα των αναταράξεων που έχουν γίνει, που μπορεί να πυροδοτήσει και πάλι ένα κύμα αυξήσεων στο διεθνή παράγοντα. Άρα λοιπόν είναι ένα θέμα που πρέπει να έχουμε μια σοβαρή προσέγγιση. Τι κάνουμε σε όλα αυτά? Η απάντηση και το πιο σημαντικό μέτρο σε όλα αυτά είναι η αύξηση των εισοδημάτων. Αυτή η κυβέρνηση έχει κάνει πολλά πράγματα προς την κατεύθυνση αύξηση των εισοδημάτων και νομίζω ότι ο προϋπολογισμός που πέρασε το προηγούμενο διάστημα με μέτρα ύψους 2,4 δις, συνολικά 713 εκατομμύρια θα δοθούν μέχρι τέλος του χρόνου. Ήδη κάποια μπήκαν στους λογαριασμούς των ανθρώπων, στους ανθρώπους που έχουν περισσότερο ανάγκη, με το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, με όποιους έχουν τέκνα και είναι δικαιούχοι του επιδόματος τέκνου του ΟΠΕΚΑ, στους συνταξιούχους όπου θα δουν αύξηση για δεύτερη φορά στους μισθούς τους, στους δημοσίους υπαλλήλους που θα δουν αύξηση μετά από 14 χρόνια πρώτη-πρώτου. Πάνω από 1,6 δις θα δοθεί επιπλέον για αύξηση των εισοδημάτων το 2024. Αυτά λοιπόν είναι μέτρα που τι κάνουν, ουσιαστικά ενισχύουν το εισόδημα και είναι και μόνιμα μέτρα, γιατί πολλές φορές κατηγορούμαστε ότι κάνουμε προσωρινά μέτρα τα οποία είναι ασπιρίνες, να το πω έτσι. Είναι μόνιμα μέτρα που θα μείνουν και μετά, όταν κάποια στιγμή ο πληθωρισμός ελπίζουμε να επιστρέψει σε φυσιολογικά επίπεδα. Να. Από την άλλη, με μέτρα συγκεκριμένα προσπαθούμε να συγκρατήσουμε τις τιμές. Θεωρώ ότι πολύ σημαντικό είναι το πλαφόν. Συγκρατούνται όμως, να πούμε. Συγκρατούνται σε κάποια προϊόντα. Κοιτάξτε. Ναι. Παραδείγματος χάρη, η πρωτοβουλία για τη μόνιμη μείωση τιμής 5% δείχνει 1.200 προϊόντα που για 6 μήνες οι τιμές εκεί θα είναι από 5% και κάτω, όχι σταθερές και χαμηλότερες. Ξέρουν λοιπόν εκεί οι καταναλωτές ότι έχουν μια πρόσβαση σε προϊόντα τα οποία είναι χαμηλή τιμή σταθερά. Επίσης το καλάθι του νοικοκυριού, το καλάθι του Χριστουγέννων που ήρθε τώρα, μας δίνει πάλι ένα πλέγμα προϊόντων τα οποία είναι προσβάσιμα για τους πολίτες και ξέρουν ότι είναι σταθερά. Από την άλλη, το πλαφόν στο περιθώριο κέρδους, ένα μέτρο που μόνο η χώρα μας έχει πάρει, δίνει έναν ορισμό, να το πω έτσι, τι σημαίνει αθέμητη κερδοφορία. Γιατί λέμε για σκροκέρδια, πρέπει να την ορίσουμε τι σημαίνει. Σημαίνει λοιπόν ότι αν κάποιος βγάζει παραπάνω κέρδος από αυτό που έβγαζε το 2021, πριν δηλαδή ξεσπάσει η κρίση του πληθωρισμού, έρχεται αντιμέτωπος με πολύ αυστηρά και τσουκτερά πρόστιμα. Στο πλαίσιο αυτό, έγινε και μια αποτίμηση, βγήκαν τα στοιχεία χθες της ΔΥΜΕΑ. 95.000 έλεγχοι γίνανε από το 2000 μέχρι το 2004, επειδή κατηγορούμαστε από κάποιους που δεν κάνουμε ελέγχους και έχουν επιβληθεί πρόστιμα ύψους 21 εκατομμυρίων ευρώ.
Μόνο τον τελευταίο χρόνο τα πρόστιμα είναι 7 εκατομμύρια για αθέμητη κερδοφορία και 4,5 εκατομμύρια για παραπλανητικές προσφορές. Τα οποία στο 50% ήδη έχουν εισπραχθεί, γιατί ακούμε και μια κατηγορία ότι δεν εισπράττουν τα πρόστιμα. Κάτι το οποίο είναι προς την κατεύθυνση της συγκράτησης των τιμών. Και άλλα πράγματα στην κατεύθυνση αυτή. Το e-καταναλωτής που μπορεί ο καταναλωτής να βλέπει από μια εφαρμογή πού είναι οι πιο φθηνές τιμές, ναι, για να έχει πρόσβαση. Προσπαθούμε λοιπόν να δώσουμε. Φτάνει να μην είναι πεσμένο, γιατί τις τελευταίες μέρες δεν μπορούσαμε να μπούμε. Αυτά είναι τεχνικά ζητήματα τα οποία θα λυθούν. Προσπαθούμε λοιπόν να δώσουμε απαντήσεις. Σίγουρα το θέμα δεν έχει λυθεί ακόμα, δεν είπα εγώ ότι έχει λυθεί. Αλλά φανταστείτε να μην είχαν γίνει όλα αυτά, πού θα ήταν η κατάσταση σήμερα. Περίμενε, κύριε Ζαμπάρα. Και εδώ να μου επιτρέψετε να κάνω και ένα ερώτημα και να απαντήσετε συνολικά. Ακούω βεβαίως και τους υπόλοιπους συντρόφους σας που λένε ότι υποφέρουμε και πράγματι υποφέρουμε με την ακρίβεια στα σούπερ μάρκετ. Από την άλλη, εγώ σας καλώ, ενδεχομένως να το έχετε κάνει ήδη εσείς, κατάγεστε από μια εξαιρετική περιοχή. Αν σας ζητούσα να μου βρείτε κατάλημα στην Ατρακανανία για τα Χριστούγεννα ή για τις γιορτινές μέρες, θα υπήρχε διαθεσιμότητα να μου βρείτε τώρα. Το βάζω και αυτό μέσα για να ρωτήσω αν μερικές φορές είμαστε ρεαλιστές. Δηλαδή υποφέρει ο κόσμος όλος και υποφέρει στη λογική ότι δεν μπορεί να βρει κάποια χρήματα για να γιορτάσει όπως θα ήθελε τις επόμενες μέρες. Ναι, καταρχάς να πω ότι άκουσα με μεγάλη προσοχή τον συνάδελφο, τον κύριο Βρετάκο, που μας παρουσίασε μια πραγματικότητα που απέχει πάρα πολύ από την παρούσα, αν θέλετε, πραγματικότητα. Αυτή τη στιγμή για τη μέση οικογένεια, για τον μέσο πολίτη, δεν βγαίνει ο μήνας ούτε με θαύμα, δεν μιλάω καν για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, δεν βγαίνει ο μήνας ούτε με θαύμα και η κυβέρνηση μας μιλάει συνεχώς για ένα αναπτυξιακό θαύμα. Τα νούμερα και της μείωσης των τιμών και της συγκράτησης των τιμών είναι πολύ πιο κάτω από αυτά που θα έπρεπε να είναι. Μίλησε ο κύριος Βρετάκος για 5% μείωση των τιμών των προϊόντων. Πώς προκύπτει αυτό όταν ο πληθωρισμός στα τρόφιμα είναι 10%? Άρα δεν μιλάμε επί της ουσίας για καμία μείωση. Μιλάμε για ένα ράλι ακρίβειας. Μιλάμε για τιμές οι οποίες έχουν πραγματικά ξεφύγει και στις 15 με 20 του μήνα το πορτοφόλι του μέσου νοικοκυριού αδειάζει, με συγχωρείτε. Αυτό είναι μια πραγματικότητα που κανένας δεν μπορεί να αντιμετωπίσει. Για ποιες είναι οι προτάσεις, κύριε Ζαμπάρα, ωστόσο, γι' αυτό, τώρα γιατί πάμε καλά στις προτάσεις, το επισημαίνετε. Πάμε και στις προτάσεις. Ναι, μιλάει συνεχώς η κυβέρνηση ότι η ακρίβεια, η εσχροκέρδεια είναι μια εξωγενής δραστηριότητα. Είναι μια εξωγενής διαδικασία. Όσο δεν θα παίρνουμε πραγματικά μέτρα μείωσης των τιμών και χτυπήματος της εσχροκέρδειας, θα παίζουμε συνεχώς το αφήγημα ότι είναι εξωγενής η κρίση. Και άλλες χώρες της Ευρώπης αντιμετώπισαν και αντιμετωπίζουν προβλήματα ακρίβειας και λόγω της ενεργειακής κρίσης και λόγω των πολέμων και λόγω του ασταθούς περιβάλλοντος. Έχουν πάρει όμως μέτρα, όπως είναι η μείωση του ΦΠΑ, που έφερε αποτελέσματα για πάρα πολλά νοικοκυριά σε αυτές τις χώρες, όπως είναι η μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης που θα ανακουφίσει πραγματικά τα ελαϊκά νοικοκυριά. Αυτή τη στιγμή, επειδή μίλησε ο κ. Βρετάκος για τον προϋπολογισμό, που όλοι ήμασταν παρόντες στη διαδικασία της Βουλής για την ψήφιση του προϋπολογισμού, μας λέει κανένας ότι ενώ δεν μπορεί σήμερα ένα μέσο νοικοκυριό να διασφαλίσει το γιορτινό τραπέζι των Χριστουγέννων, έχουμε υπερπλεώνασμα εσόδων από έμεσους φόρους? Το ξέρετε λοιπόν ότι έχουμε 6 δις παραπάνω έμεσους φόρους. Και όταν λέμε έμεσους φόρους, για να το καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας, μιλάμε για το ΦΠΑ, που είναι ένας οριζόντιος άδικος φόρος. Εάν σε αυτό προσθεθεί που θα φανούν τα αποτελέσματά του πολύ πιο γρήγορα από ό,τι φαίνεται, εάν σε αυτό προσθεθεί και το νέο φορολογικό νομοσχέδιο που πολύ σωστά αναλύσατε προηγουμένως, σας άκουσα με προσοχή, νομίζω ότι από εκεί και μετά θα μιλάμε για ένα τσουνάμι ενός περιβάλλοντος που με πολύ μεγάλη δυσκολία θα προσπαθεί να αντιμετωπίσει ο πολίτης. Αυτό είναι το περιβάλλον, αυτό είναι η κατάσταση. Θα περίμενα από τον κύριο Βρετάκο, από τον συνάδελφο, να ακούσω και μία, αν θέλετε,
άποψη ότι δεν καταφέραμε να διαχειριστούμε το πολύ μεγάλο ζήτημα της ακρίβειας, του πληθωρισμού και της εσχροκέρδειας με μια συνέπεια και με μια στοχευμένη πολιτική. Δεν έγινε κάτι τέτοιο. Έχουμε 2,5 χρόνια ακρίβειας. Την ίδια στιγμή μάλιστα, που έχουμε 3 με 3,5 δισεκατομμύρια υπερκέρδη στα διελιστήρια και στους παρόχους ενέργειας. Αυτά τα λεφτά γιατί να μην τα πάρει η κυβέρνηση. Δεν μιλάω για τα κέρδη των εταιριών. Οι εταιρείες πρέπει να έχουν κέρδη, να κερδοφορούν, να παίρνουν και εργαζόμενους, να προσλαμβάνουν και άλλους. Να προλάβουμε να κάνουμε κι άλλον ένα. Μιλάμε για τεράστια υπερκέρδη. Άρα υπάρχουν λύσεις, υπάρχουν προτάσεις. Η κυβέρνηση θα πρέπει να τις υιοθετήσει στην κατεύθυνση, ξαναλέω, να ανακουφιστεί το μέσο νοικοκυριό. Δεν θα μιλάμε για πολύ, για αναπτυξιακό θαύμα, όταν θα συμπιέζεται ακόμη περαιτέρω το μέσο νοικοκυριό. Τι να κάνω εγώ, ένα μέσο σπίτι στο Αγρίνιο ή στο Μεσολόγγι, ναι, είστε να σαφείς, μου μιλάει κύριε, μέσα σαφείς, από τους ναι, δέκτες για την επενδυτική βαθμίδα, όταν δεν μπορώ να βγάλω πρακτικά το μέλλον. Στον κύριο Γκανιάτσο και να ζητήσω αν γίνεται να διορθώσουμε και το σούπερ του. Ναι, γιατί είναι λάθος το επιθετό του. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και ζητούμε συγγνώμη. Όχι, όχι, το είδα και εγώ τώρα, εντάξει. Είναι εκπαροδρομής. Ωραία, ελάτε. Λοιπόν, η ακρίβεια και ο πληθωρισμός έχουν γίνει εργαλεία άσκησης πολιτικής για την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Τα τελευταία 5 χρόνια έχουμε έσοδα παραπάνω για το κράτος 5 δισεκατομμύρια ευρώ, εκ των οποίων τα 4 δισεκατομμύρια είναι έμεση φόροι. Είναι ΦΠΑ και ειδικός φόρος κατανάλωσης. Λοιπόν, η ακρίβεια διαβρώνει νοικοκυριά και επιχειρήσεις. Πριν λίγες μέρες, ο πρόεδρός μας, ο κύριος Νίκος Ανδρουλάκης, έδωσε στη Βουλή κάποια νούμερα σοκαριστικά. Την τριετία 19-22 το φυσικό αέριο στην Ελλάδα έχει αυξηθεί κατά 191,5%. Το ελαιόλαδο, ενώ σε όλη την Ευρώπη πέφτει κατά 10,4%, στην Ελλάδα η τιμή του αυξάνεται κατά 6,2%. Οι τηλεπικοινωνίες σε όλη την Ευρώπη πέφτουν κατά 11,7%. Στην Ελλάδα έχουμε αύξηση της τάξης του 3,8%. Εσείς το ξέρετε καλύτερα από εμάς ότι. Τα τυριά 13,7%. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι επιπτώσεις στην Ελλάδα είναι πολύ χειρότερες. Ούτε είχαμε την κλιματική αλλαγή σε όλες τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Είμαστε πρωταθλητές στη μείωση της αγοραστικής δύναμης. Είμαστε δεύτεροι σε δαπάνες για την υγεία. Μας περνάνε μόνο οι Βούλγαροι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είμαστε τέταρτοι σε δαπάνες για την παιδεία. Και εσείς που είστε νέος άνθρωπος. Και πρωταθλητές στο κόστος στέγας. Και είμαστε στις χειρότερες θέσεις στις αποδοχές. Γιατί πέρασαν τα μνημόνια, πέρασαν αυτά που περάσαμε. Την όλη αυτή τη διαδικασία και έχουμε μείνει με αποτύπωμα τις χαμηλές αποδοχές. Αυτό που κάνει η κυβέρνηση, εδώ τη στηρίζει η συμπολίτευση. Εσείς το συνυπογράφετε, θεωρείτε ότι είναι ένας τρόπος να αντιμετωπιστεί η ακρίβεια. Ποιο δηλαδή, αυξήσεις για παράδειγμα στο κατώτατο μισθό ή θεωρείτε ότι θα πρέπει να δώσει περισσότερα χρήματα. Περισσότερα χρήματα. Εμείς ζητάμε περαιτέρω αύξηση του κατώτατου μισθού, αλλά ζητάμε και μόνιμα μέτρα που θα ανακουφίσουν αύριο κιόλας τον Έλληνα πολίτη. Μιλάμε για μείωση του ΦΠΑ, μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης, μιλάμε για αποτελεσματικούς έλεγχους στην αγορά. Πριν λίγες μέρες ο Υπουργός μας έλεγε ότι η Δημαία είναι υποστελεχωμένη και μιλάμε να προστατευτεί το σπίτι του Έλληνα πολίτη, η πρώτη κατοικία. Μόνο με το ΠΑΣΟΚ, με το νόμο 3869 του 2010, προστατεύτηκε ουσιαστικά το σπίτι του Έλληνα πολίτη. Μιλάμε για 120 δόσεις μόνιμες σταθερές για τα χρέη σε ΕΦΚΑ και φορεία, προστασία της αγροτικής γης, προστασία του δανειολήπτη σε ευρετικό φράγκο. Εμείς έχουμε αναδείξει το πρόβλημα της στέγασης και ξεκινάμε εκστρατεία από το Γενάρη, προκειμένου να ενημερώσουμε τον κόσμο για τις προτάσεις μας για τη στέγαση. Πρέπει άμεσα να πέσουν τα ενίκια, ώστε να μπορεί ο νέος να κάνει μια οικογένεια, να μπορεί να φύγει από τους γονείς του, να ζήσει μια ζωή με αξιοπρέπεια. Και προφανώς θέλουμε και, επειδή φαντάζομαι μπορεί να πάμε και σε αυτό το θέμα, και ισχυρή δημόσια παιδεία, που για μας είναι ο πιο ουσιαστικός μοχλός ανωδικής κοινωνικής κινητικότητας. Η δημόσια και ισχυρή παιδεία. Είπε ότι δεν είναι κατά των μη κρατικών. Προφανώς δεν θα σταθούμε εμπόδιο σε μη κρατικά, μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια, αλλά με ποιοτικά κριτήρια. Προτεραιότητα όμως για το ΠΑΣΟΚ είναι η ισχυρή δημόσια παιδεία, ώστε να μπορεί το παιδί να παίρνει δημόσια δωρεάν εφόδια και να οικοδομήσει το αύριό του με αξιοπρέπεια. Για να απαντήσω σε δύο θέματα. Επειδή ανεβαίνει ο πληθωρισμός, ότι ήταν αναλυθές αυτό που είπα, ότι πέφτουν τιμές μείον 5%. Αναφέρομαι συγκεκριμένα στην πρωτοβουλία για μόνιμη μείωση τιμής. Εκεί λοιπόν, αν δεν αμφισβήτητα, για 1.200 προϊόντα από 100 εταιρείες που έχουν ενταχθεί σε αυτή την πρωτοβουλία, είναι μειωμένες οι τιμές κατά 5% και μερικές μεσοσταθμικά είναι και 6 και 7 και 8 και 10% για 6 μήνες. Άρα δεν ισχύει αυτό που ακούστηκε, ότι δεν πέφτει ο πληθωρισμός. Από την άλλη, 10% αφήστε με να ολοκληρώσω. Από την άλλη,
Ακούω πάλι, σαν να μην καταλάβανε τα κόμματα της αντιπολίτευσης ότι γίνανε εκλογές και λένε τα ίδια πράγματα. Τι θέλω να πω με αυτό. Λέμε πάλι για τη μείωση του ΦΠΑ και τη μείωση του ειδικού φορού κατανάλωσης. Εγώ το ακούω σαν πρόταση. Βέβαια, όπου εφαρμόστηκε δεν είχε τα αποτελέσματα τα οποία ακούω. Αλλά θέλω να πω το εξής. Το ΦΠΑ στα τρόφιμα είναι 13%. Άρα μας μιλάνε για μια μείωση 50% από ό,τι έχω ακούσει. Άρα μιλάνε για 6% μείωση. Μπορείτε να το κάνετε αυτό και μείωση. Δεν το κάνετε. Όχι, θέλω να πω το εξής. Αυτή η μείωση ήδη με το 5% έχει επιτευχθεί, χωρίς να μειωθεί το ΦΠΑ. Από την άλλη, δεν μας λένε πού θα βρουν τα χρήματα. Τα είπαμε και προεκλογικά. Αν μπορούσαμε το ΦΠΑ να το πάμε 0, θα το πηγαίναμε όλοι. Αλλά πρέπει να μας πούνε πώς θα πληρώσουν τους μισθούς, πώς θα πληρώσουν τις συντάξεις, πώς θα πληρώσουν το κοινωνικό κράτος. Γιατί ξέρετε, το ΦΠΑ είναι ένας φόρος που αυτή τη στιγμή χρηματοδοτεί τον προϋπολογισμό σχεδόν στο μεγαλύτερο του ποσοστό. Άρα λοιπόν. Όταν λέμε μια πρόταση, το είπαμε και προεκλογικά, έγινε πολύ μεγάλη κουβέντα. Πρέπει να λέμε πού θα βρούμε και τα λεφτά για να την υποστηρίξουμε. Δεν είναι απλά να λέμε τα ίδια και τα ίδια. Απ' την άλλη, ακούγεται την σκροκέρδεια. Είπα 95.000 έλεγχοι. Είπαμε ότι έχουμε το πλαφόν στο κέρδος που δεν υπάρχει πουθενά άλλο στην Ευρώπη. Μόνο εμείς έχουμε ορίσει την σκροκέρδεια. Δεν υπάρχει σε άλλη χώρα στην Ευρώπη που να λέμε ότι η σκροκέρδεια είναι όταν βγάζεις παραπάνω από ό,τι έβγαζες το 2021. Άρα λοιπόν και σε αυτή την κατεύθυνση η κυβέρνηση έχει πάρει συγκεκριμένα μέτρα. Το να λέμε ότι η ακρίβεια είναι ελληνική. Είναι ένα πράγμα εκτός πραγματικότητας. Νομίζω αυτό το αντιλαμβάνονται όλοι οι πολίτες και σε μια Ευρώπη που αυτή τη στιγμή πιέζεται, άκουσα τον συνάδελφο που είπε ότι μειώνεται το ελαιόλαδο. Στην Ισπανία ο πληθωρισμός του ελαιόλαδου έχει φτάσει 70%, στην Ιταλία 50%. Πού είδατε ότι μειώνεται το ελαιόλαδο? Η παραγωγή έχει πέσει στο 50%. Παγκοσμίως, λόγω της κλιματικής αλλαγής. Βλέπουμε διεθνή γεγονότα, δηλαδή για τον κόλπο του Αντέν που γίνονται αυτή τη στιγμή γεγονότα, ευθύνεται η κυβέρνηση του Μητσοτάκη και δεν μπορούν να περάσουν τα πλοία με αποτέλεσμα να αυξάνονται τα μεταφορικά κόστη. Θέλω να πω ότι αυτά τα ακούσαμε και προεκλογικά. Προφανώς δεν υπάρχουν άλλες προτάσεις γιατί αυτά που κάνει η κυβέρνηση είναι αυτά που μπορεί να κάνει το περισσότερο. Και εμείς θα θέλαμε να δώσουμε μεγαλύτερες αυξήσεις. Μακάρι να τον πηγαίναμε τον κατώτατο και 1.500 ευρώ. Μα είναι το θέμα πόσο πραγματικό. Αλλά είναι και το θέμα τι αντέχει η οικονομία. Πόσο μπορεί να πραγματικό. Είχαμε ένα προϋπολογισμό που το πρώτο του και το βασικό του χαρακτηριστικό ήταν ότι είχε δημοσιονομική σοβαρότητα. Νομίζω ότι μετά από όλα αυτά που περάσαμε την τελευταία δεκαετία με τα μνημόνια, με τη δημοσιονομική προσαρμογή. Πρέπει να είμαστε σοβαροί σε αυτά που λέμε. Δεν πρέπει να παίζουμε με το μέλλον των επόμενων γενεών. Και βλέπω εδώ ότι και οι δύο συνάδελφοι είναι νέοι άνθρωποι και πρέπει να κοιτάμε πάντα να μην ξανακάνουμε τα ίδια λάθη. Όλοι θέλουμε να δώσουμε αυξήσεις, αλλά αυτά θα γίνονται όσο αναπτύσσεται η οικονομία μας, όσο έρχονται νέες επενδύσεις, όσο πηγαίνουν καλύτερα τα πράγματα. Κύριε Βρετάκο, ένα σχόλιο, γιατί χθες μάθαμε και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης Αλβανίας ότι παραιτήθηκε ο δήμαρχος Χιμάρας, έτσι. Ο Έντι Ράμα θα διορίσει, λέει, άλλον στη θέση του και φυσικά η πλευρά του κύριου Μπελέρη μιλάει για παραβίαση του τεκμηρίου αθότητας. Εδώ τώρα πάει για οριστική ρήξη με τις διμερείς σχέσεις Ελλάδας-Αλβανίας. Η θέση της ελληνικής κυβέρνησης. Θέτει μπλόκο προφανώς στην εισόδο στην Ευρώπη. Είναι απολύτως ξεκάθαρη και καθαρή από το πρώτο σημείο, από την πρώτη στιγμή που τέθηκε το ζήτημα αυτό, ότι πρέπει να ορκιστεί ο δήμαρχος Χιμάρας, ο δημοκρατικά εκλεγμένος δήμαρχος. Αυτή τη στιγμή κρατείται. Μέχρι να τελειώσει το δικαστήριό του, μπορούσε να έχει ορκιστεί. Δεν υπάρχει κάτι που να το απαγορεύει αυτό. Άκουσα χθες και εγώ από δημοσιεύματα ότι θα διορίσει δήμαρχο. Ναι. Ο Πρωθυπουργός της χώρας, δεν ξέρω κατά πόσον και πώς προβλέπεται αυτό να γίνει. Και σίγουρα όλα αυτά είναι προς την αρνητική κατεύθυνση για τους δημοκρατικούς θεσμούς της γείτονας χώρας, την οποία εμείς θα θέλαμε να είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά θα πρέπει να αντιληφθούν ότι για να είσαι στην Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να έχεις και κάποιους στάνταρ κανόνες και δικαίου και δημοκρατικούς κανόνες. Εδώ βλέπουμε να καταστατηγούνται πράγματα και ένας δήμαρχος να μην μπορεί να ορκιστεί ενώ τον έχουν εκλέξει οι πολίτες. Αυτό είναι απαράδεκτο. Ρωτάει η Μιλένα Λιοπούλου γιατί είχαμε μπει σε μια διαδικασία συζήτησης με την Αλβανία και για άλλα θέματα. Και στο Ιόνιο και άλλα θέματα επίσης. Το είπαμε σε όλα τα επίπεδα και στον ΝΑΤΟ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και παντού. Ότι αν δεν λυθεί αυτό. Πάμε στον κύριο Ζαμπάρα. Ελάτε κύριε Ζαμπάρα, σύντομο σχόλιο για να κλείσουμε για να πάμε μετά στον κύριο, επαναλαμβάνω, Γκανιάτσο. Τώρα το γράψαμε σωστά. Λοιπόν, ελάτε κύριε Ζαμπάρα. Ναι, νομίζω ότι έχουμε τοποθετηθεί για το ζήτημα αυτό με πολύ μεγάλη επάρκεια και εφόσον υπάρχουν τέτοιες αρνητικές εξελίξεις, η κόκκινη γραμμή δεν μπορεί να είναι ότι ναι στο διάλογο, ναι στο διάλογο και στις ενταξιακές διαπραγματεύσεις, αλλά σε καμία περίπτωση όταν μπαίνει ζήτημα ανθρώπινων δικαιωμάτων και καταπάτησης όλης αυτής της κατάστασης όπως σε σχέση και με τον Δήμαρχο. Δηλαδή εκεί που παίζεται ζήτημα ανθρώπινων δικαιωμάτων και κράτος δικαίου είμαστε απέναντι και δεν μπορεί να ξεκινάει ένας διάλογος όταν δεν διασφαλίζονται σε καμία περίπτωση, μάλλον ισχύει το αντίθετο ακριβώς αυτά τα δύο πράγματα. Ξέρετε, επειδή το λέτε αυτό και εγώ χαίρομαι να σας ακούω,
Και στο θέμα των αμυντικών δαπανών στον προϋπολογισμό, ήταν το ΣΥΡΙΖΑ από τη Δυτική Συμμαχία να συμφωνεί με την κυβέρνηση. Δεν είναι υποχρεωτικό, ξέρετε, να διαφωνείτε σε όλα. Εσείς ως νέοι άνθρωποι, ως νέοι πολιτικοί, θεωρώ ότι αυτό θα μπορούσατε να το χρησιμοποιήσετε και σε άλλους τομείς, για παράδειγμα στην παιδεία. Έχετε ξεκάθαρη θέση για τα μη κρατικά ΕΗ, δηλαδή θεωρείτε ότι είσαστε όλοι σύμφωνοι στο ΣΥΡΙΖΑ από τη Δυτική Συμμαχία για τη θέση που έχει λάβει το κόμμα σας σχετικά με την συγκεκριμένη υπόθεση? Θα σας πω, καταρχάς να συμφωνήσω, κύριε Παγάνη, μαζί σας ότι ως νέοι άνθρωποι θα πρέπει να έχουμε ανοιχτά τα αυτιά μας και τα μάτια μας, διευρυμένους ορίζοντες και να ακούμε όλες τις απόψεις. Προφανώς θα υπάρχουν αντιπαραθέσεις με τους συναδέρφους και οξείς αντιπαραθέσεις. Αλλά για το ζήτημα των μη κρατικών πανεπιστημίων, επειδή όλοι σπουδάσαμε στην Ελλάδα ή εν πάση περιπτώσει οι περισσότεροι από εμάς έχουν ένα πτυχίο δημοσίου πανεπιστημίου, εγώ να σας το βάλω ως εξής το ζήτημα, αν με επιτρέπετε. Σήμερα το ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο, η δημόσια τριτοβάθμια εκπαίδευση, αυτή που είναι με τα προβλήματα που έχει, βγάζει καλούς γιατρούς, βγάζει καλούς μηχανικούς, βγάζει καλούς δικηγόρους, άριστα θα έλεγα εγώ. Όχι εγώ που είμαι ΣΥΡΙΖΑ, όλοι μας θα το λέγαμε, άριστους. Και αυτό αποδείχτηκε και κατά την περίοδο της κρίσης, που φύγαν τα Ελληνόπουλα να πάνε στο εξωτερικό στις αποσκευές τους έχοντας ένα ισχυρό δημόσιο πτυχίο και να διαπρέψουν στο εξωτερικό, να τα πάνε εξαιρετικά καλά και να κάνουν καριέρα. Ξέρετε, είναι και 38.000 Ελληνόπουλα έπρεπε στην Κύπρο, τα οποία πληρώνουν εκεί οικογένειές τους για τις σπουδές τους. Ναι, άρα αντί να κάτσουμε να κουβεντιάσουμε και η κυβέρνηση να ανοίξει ένα δημόσιο διάλογο, πώς μπορεί να ισχυροποιηθεί το δημόσιο πανεπιστήμιο, πώς μπορούμε να ανέβουμε ακόμα παραπάνω στα διεθνή rankings, γιατί κανένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο, κύριε Παγάνη, δεν είναι σε καλή θέση. Μπαίνει το ζήτημα ίδρυσης μη κρατικών, ιδιωτικών λέμε εμείς, πανεπιστημίων, ενώ την ίδια στιγμή έχουμε δημιουργήσει όλους τους φραγμούς που πρέπει να δημιουργήσουμε για να μην μπαίνουν τα Ελληνόπουλα στο δημόσιο ελληνικό πανεπιστήμιο. Άρα λοιπόν δημιουργούμε μία πελατεία για την ιδιωτική τριτοβάθμια εκπαίδευση χαμηλού επίπεδου. Μάλιστα. Χαμηλού επίπεδου. Πάμε δεν θα έρθουν τα δημοσία πανεπιστήμια στον τόπο μας. Δεν θα έρθουν τα δημόσια ισχυρά ευρωπαϊκά πανεπιστήμια στην περιοχή μας να κάνουν τι? Γιατί ανίσχυρα είναι τα ελληνικά, κύριε Ζαμπάρα, δεν κατάλαβα. Μισό λεπτό, τα ισχυρά λέει. Μισό λεπτό, άφησε. Δεν καταλάβατε τι λέω. Κατάλαβα πολύ καλά τι λέτε. Τα πανεπιστήμια είναι ισχυρά και ενώ θα έπρεπε να τα ισχυροποιήσουμε ακόμα περισσότερο. Δεν γίνεται, κυρία Ηλιοπούλου, εγώ είμαι ερευνητής, δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικός. Πέρα από βουλευτής, η δουλειά μου είναι στο κομμάτι της έρευνας, στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Σαν μεταδιδακτορικός ερευνητής σας λέω ότι αν αντί για 0,8 με 1% του προϋπολογισμού που δίνουμε στην έρευνα δίναμε 1,5%, τα πράγματα θα ήταν πολύ καλύτερα και θα υπήρχαν χρηματοδοτικά προγράμματα. Και σήμερα υπάρχει ένα πίσω κείμενο και μια πίσω εικόνα που την ακούνε οι τηλεθεατές μας που ασχολούνται με την έρευνα ή ζουν μέσα στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Υπάρχουν λαμπροί επιστήμονες στα δημόσια πανεπιστήμια που δεν έχουν τα μέσα. Έχουν την ευφυΐα, έχουν την γνώση, την εμπειρία. Θέλουμε τα μέσα. Άρα η απάντηση σήμερα είναι ότι πρέπει να γίνει μια μεγάλη επένδυση στη δημόσια ερώτηση. Δεν πιστεύετε ότι θα ενισχυθεί? Λοιπόν, κύριε Γανιάτσε, σας ρωτηθήκατε και πριν. Ναι. Είπαμε τι θα κάνετε. Είναι μια προτεραιότητα για μας. Ναι. Το λέω δημόσιο, διότι το 7, θυμίζω, είχε αλλάξει θέση το ΠΑΣΟΚ. Εσείς θα μου πείτε τώρα το 7, μπορεί να μην σας κάνει στο ΠΑΣΟΚ. Ναι, δεν έχει σημασία. Αλλά και είχε αλλάξει θέση. Ο Παπανδρέου, όταν ήρθε στην κυβέρνηση, είχε στο πλάνο του και τα μικρά. Ναι, αλλά έκανε πίσω. Λοιπόν, για μας προτεραιότητα, επαναλαμβάνω, είναι το ισχυρό δημόσιο πανεπιστήμιο και όχι μόνο το πανεπιστήμιο. Πρέπει να κοιτάξουμε και τις άλλες βαθμίδες της εκπαίδευσης, γιατί είδαμε τον διαγωνισμό το διεθνή της PISA, βλέπουμε κάθε χρόνο τις εισαγωγικές εξετάσεις, τα αποτελέσματα. Λοιπόν, υπάρχει τεράστιο πρόβλημα και στα ελληνικά σχολεία. Εμείς θέλουμε μια ισχυρή δημόσια παιδεία. Να έχουμε ισχυρά δημοτικά, ισχυρά γυμνάσια, ισχυρά λύκεια και ένα δημόσιο πανεπιστήμιο που να δίνει τα εφόδια στον Έλληνα πολίτη προκειμένου να μπορεί να οικοδομήσει ένα αύριο, ως προείπα, με αξιοπρέπεια. Δεν θα σταθούμε εμπόδιο στα μη κρατικά, μη κερδοσκοπικά, αρκεί να υπάρχουν συγκεκριμένα ποιοτικά κριτήρια για τις αμυντικές δαπάνες και το ΠΑΣΟΚ, επειδή αναφερθήκατε, πάντα στηρίζει τις αμυντικές δαπάνες. Άλλο που θεωρεί ότι
και ο πρόεδρος μας συγκεκριμένα, ο κύριος Νίκος Ανδρουλάκης, έχει προβεί σε πρωτοβουλίες όταν είναι και ευρωβουλευτής, προκειμένου να υπάρχει ένας ισχυρός ευρωστρατός. Τα ελληνικά σύνορα είναι ευρωπαϊκά σύνορα, έχουμε πει, και η ευρωπαϊκή ένταξη της Τουρκίας, για να κλείσω και με αυτό, είναι μια χήμερα. Εμείς λέμε ότι πρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση να πάει σε μια νέα διμερή σχέση με την Τουρκία, όπου θα επιβάλλονται αυτοματοποιημένες κυρώσεις κάθε φορά που θα παραβιάζει έναν κανόνα δικαίου, κάθε φορά που δεν σέβεται το διεθνές δίκαιο. Να κλείσω για την ακρίβεια λίγο, ως απάντηση στον κύριο Βρετάκο. Ναι. Ομολόγησε ο κ. Βρετάκος ότι το ΦΠΑ ουσιαστικά είναι το εργαλείο το οποίο χρησιμοποιεί. Ο ΦΠΑ είναι το εργαλείο που χρησιμοποιεί η κυβέρνηση προκειμένου να μας δώσει εν συνεχεία τα διάφορα pass και να έχει όμοιρο τον Έλληνα πολίτη σε αυτήν την επιλογματική. Έχουν ομολογηθεί και άλλες κυβερνήσεις πριν από τη Νέα Δημοκρατία, να ξέρετε. Πολιτική. Λοιπόν, σε όλα τα ευρωπαϊκά κράτη, όταν μειώθηκε ο ΦΠΑ, είδαμε ότι ο πολίτη ανακουφίστηκε. Η κυβέρνηση λέει δεν τον μειώνω γιατί δεν θα περάσει στην τιμή. Ουσιαστικά ομολογεί ότι δεν μπορεί να προβεί σε αποτελεσματικούς ελέγχους στην αγορά. Ναι. Πολύ πάμε σύντομα, λίγο για τα πολύ, πανεπιστήμια. Πολύ σύντομα το σχολείο. Θα συμφωνήσουμε όλοι, και εγώ απόφοιτος δημοσίου πανεπιστημίου μου και πρωτοπτυχιακά, ότι το βασικό είναι να ενισχυθεί η δημόσια τριτοβάθμια εκπαίδευση. Αυτό κάνουμε όμως και με αυτό το νομοσχέδιο και με όλες τις πράξεις μας. Μάλλον δεν έχουν διαβάσει καλά το νομοσχέδιο, συνάδελφοι. Και λέω το εξής απλό. Ένα δισεκατομμύριο δεν είναι λίγα χρήματα, ένα δισεκατομμύριο. Κατευθύνεται στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Και δει σε αυτό που είπε και ο κύριος Σαμπάρας, στην έρευνα. 50 εκατομμύρια για τη διεθνοποίηση των πανεπιστημίων. 700 εκατομμύρια προγράμματα τρέχουν για νέες φοιτητικές εστίες, για κτηριακή υποδομή, για ενίσχυση των ερευνητικών προγραμμάτων, για ενίσχυση των εταιριών spin-off, των εταιριών, των startup που γίνονται μέσα από τα πανεπιστήμια. Μάλιστα. Και από την άλλη, φέρνουμε στο νομοσχέδιο μέσα μια διάταξη που θα δώσει το δικαίωμα να γίνει το αυτονόητο, αυτό που γίνεται σε όλο τον κόσμο. Παράλληλα με τα δημόσια πανεπιστήμια να υπάρχουν και τα ιδιωτικά. Και δεν καταλαβαίνω πού αυτό έρχεται σε αντίθεση με τη στήριξη του Δημοσίου Πανεπιστημίου. Γιατί να πρέπει ένα παιδί να φύγει να πάει στη Βουλγαρία, στη Ρουμανία, στην Κύπρο, στην υπόλοιπη Ευρώπη, στον υπόλοιπο κόσμο να σπουδάσει και όχι να μείνει εδώ. Καλά, και δεν μπορεί να πω και αυτόν τον αριθμό και κλείνω. Στην Ισπανία των 65 εκατομμυρίων, στην Αγγλία των 65 εκατομμυρίων έχουν 17.000 φοιτητές στο εξωτερικό και εμείς δεν έχουμε 40. Τώρα κάνετε κανονική τοποθέτηση και πρέπει, έχετε κάτι να πείτε πολύ γρήγορα. Δεν γίνεται. Έχει κάνει κανονική τοποθέτηση. Μα δεν έχουμε χρόνο. Ναι, αδικούμε όμως τους υπόλοιπους. Δεν μίλησα κατά. Ελάτε, κύριε Ζαμπάρα, πολύ γρήγορα. Ελάτε. Νομίζω ότι το ζήτημα με τα δημόσια πανεπιστήμια το εξήγησα στην προηγούμενη μου τοποθέτηση. Πολύ γρήγορα. Ξαναλέω ότι το ζήτημα της κυβέρνησης θα πρέπει να είναι η ενίσχυση του δημόσιου χαρακτήρα, η ενίσχυση των δημόσιων πανεπιστημίων. Αυτή τη στιγμή 40 με 50.000 μαθητές και εν δυνάμει φοιτητές μένουν εκτός τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, ενώ θα έπρεπε να τους δίνει τη δυνατότητα πρόσβασης. Και αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι νέοι άνθρωποι που έχουν την ορμή της νιώτης και θα μπορούσαν να σπουδάσουν στο δημόσιο πανεπιστήμιο, γίνονται προς άγρα πελατών, γίνονται μια εξαιρετικά καλή πελατεία για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Μάλιστα. Κύριε Γκανιάτσο, σας παρακαλώ, κάντε ευχές. Κάντε ευχές, κύριε Γκανιάτσο, να με σώσετε. Καλά Χριστούγεννα. Ευχές για ένα ισχυρό δημόσιο πανεπιστήμιο. Συγγνώμη, δεν ήξερα, νόμιζα θα πείτε καλά. Και για μη κρατικά, με ποιοτικά κριτήρια έχουμε πει, έτσι. Να έχουν κάπου, να έχουν την έρευνα. Καλά Χριστούγεννα. Και η σκέψη μας είναι στους συμπολίτες μας που περνάνε πολύ δύσκολα αυτές τις μέρες και δεν έχουν να πάρουν τα απαραίτητα για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Με υγεία πάνω απ' όλα. Υγεία, κύριε Βρετάκο, κύριε Ζαμπάρα, καλά Χριστούγεννα. Και προσπάθεια να σας δούμε να συμφωνείτε όλοι σε πράγματα τα οποία απαιτούν ευχή πολύ ωραία Γιώργο.